Η θαυματουργή εικόνα της Παναγίας του Ακαθίστου, που βρίσκεται στην Ιερά Μονή Ζωγράφου, σχετίζεται με τα γεγονότα που συνέβησαν στο Άγιον Όρος, με την άφιξη σε αυτό των απεσταλμένων του αυτοκράτορα Μιχαήλ του 8ου του Παλαιολόγου και του Πάπα, για να φροντίσουν για την εφαρμογή της Ένωσης των Ορθοδόξων και Παπικών, που αποφασίστηκε και υπογράφτηκε στην Σύνοδο του Λουγδούνου, στη Λιόν το 1274. Τότε πατριάρχης ήταν ο Ιωάννης Βέκος, 1275 έως 1282, ο οποίος ήταν σφοδρός υποστηρικτής της Ενώσεως, πολέμιος των Ανθενωτικών και ιδιαίτερα σκληρός και αμήλικτος κατά των Αγιοριτών. Ανθενωτικοί είναι αυτοί που δεν θέλουν την ένωση με τους παπικούς. Φυσικά μεταξύ των Ανθενωτικών, αυτών δηλαδή που με σθένος αρνούντο να αναγνωρίσουν το πρωτείο του Πάπα και τις κακοδοξίες του, ήταν και οι Αγιορείτες πατέρες. Έτσι, το 1276, μία επίσημη συνοδεία ενωτικών, κατ' εντολή του Πατριάρχη Ιωάννη Βέκου, μετέβη στο Άγιο Όρος, όπου σύμφωνα με μαρτυρίες συμμετείχε και ο ίδιος στην αποστολή, με σαφείς εντολές να επιβάλλει την θέληση του αυτοκράτορα Μιχαήλ Παλαιολόγου αναφορικά με την Ένωση και να κάμψει με οποιοδήποτε τρόπο τις όποιες διαφωνίες. Μετά το πρωτάτο, κατευθύνθηκαν στην Ιερά Μονή Ζωγράφου, όπου ο ηγούμενος Θωμάς, μαζί με αρκετούς από τους αδελφούς, είχαν δηλώσει με σαφήνεια τα ανθενωτικά τους αισθήματα. Λίγο πιο μακριά από την Ιερά Μονή, σε ένα εξαρτηματικό της κελί, διαβιούσε ένας ενάρετος γέροντας, ο οποίος είχε ιδιαίτερη ευλάβεια στην Υπεραγία Θεοτόκο και ο οποίος αγαπούσε τόσο πολύ τους χαιρετισμούς της, που καθημερινά, όχι μία φορά, αλλά σχεδόν αδιαλείπτως, προσευχόταν ενώπιον της ιερής εικόνας της, αγαλώμενος με τα υπέροχα λόγια και εντρυφώντας στα βαθύτερα νοήματά τους. Την μέρα λοιπόν που οι απεσταλμένοι των ενωτικών έλαβαν την απόφαση να κατευθυνθούν προς την Ιερά Μονή Ζωγράφου για να κάμψουν παντιοτρόπως την αντίσταση των μοναχών, και καθώς ο γέροντας απήγγειλε τους χαιρετισμούς, αναβοώντας το χέρε νύμφη ανύμφευτε, άκουσε την Αγία εικόνα να του αντιφωνεί. «Χαίρε κι εσύ, ο γέρον του Θεού, μη φοβού, αλλά άπελθε ταχαίως εις την μονή ή να αναγγείλεις το καθηγουμένο και της αδελφής ότι οι εχθροί εμούτε και του Ιού μου επλησίασαν. Ώστις ούν υπάρχει ασθενής το φρονήματι, εν υπομονή κρυβήτω, έως του παρελθύν των πειρασμών. Οι δε εφιέμενοι στεφάνων μαρτυρικών παραμενέτωσαν εν τη μονή, άπελθε ούν ταχαίως». Γνωρίζοντας η Υπεραγία Θεοτόκος τα βδελιρά σχέδια των ενωτικών, προέτρεψε τον γέροντα, ο οποίος επί χρόνια την ευαρεστούσε απαγγέλλοντας τους χαιρετισμούς της, να τρέξει και να ειδοποιήσει τον ηγούμενο Θωμά και τους συν αυτό αδελφούς για την άφιξη των ενωτικών. Και μάλιστα προέτρεψε με την μητρική της στοργή όσους μεν αδελφούς αισθάνονταν φόβο και δεν ήταν τόσο δυνατοί στο φρόνημα και την πίστη, να φύγουν και να κρυφτούν έως ότου φύγουν οι ενωτικοί. Όσοι όμως ήταν πρόθυμοι να μαρτυρήσουν για την Ορθοδοξία, αυτοί να παραμείνουν, ώστε να λάβουν τον στέφανο των ομολογητών. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Χριστός και η Παναγία μας είναι συγκαταβατικοί και επίοικείς και δεν απαιτούν από εμάς πράγματα πάνω από τις δυνάμεις μας, αλλά σύμφωνα με αυτές μας καθοδηγούν στο τι θα κάνουμε. Όσοι λοιπόν ήταν ασθενείς στο φρόνημα και την πίστη, τους προτρέπει να κρυφτούν ώστε να αποφύγουν τον κίνδυνο. Δεν επιβάλλει να κόψουν το λαιμό τους και να κάτσουν και να εκτεθούν σε μια κατάσταση πάνω από τις πνευματικές δυνάμεις τους. Ο Άγιος Γέροντας, υπακούοντας στην Παναγία, έτρεξε να ειδοποιήσει τους αδελφούς του. Φθάνοντας στην πύλη της Μονής, εβίωσε ένα δεύτερο θαύμα. Η ιερά εικόνα της Υπεραγίας Θεοτόκου, που λίγο πριν τον αντιφώνησε και του έδωσε την εντολή να ειδοποιήσει τους αδελφούς του, βρισκόταν μπροστά του, λες και τον περίμενε. Έκπληκτος, γονάτισε, την προσκύνησε και παίρνοντάς την στα χέρια του, εισήλθε στον περίβολο της Μονής και κατευθύνθηκε προς τον ηγούμενο. Εκεί του ανήγγειλε όσα θαυμαστά είχαν συμβεί και όσα η Θεοτόκος τον προέτρεψε. Ο ηγούμενος ειδοποίησε το ηγούμενο συμβούλιο και γρήγορα ειδοποιήθηκαν όλοι οι μοναχοί. Κάποιοι από τους μοναχούς, δικαιολογημένα, φοβήθηκαν και βρήκαν καταφύγιο στη δασώδη περιοχή που περιβάλλει την Ιερά Μονή.
Ο ηγούμενος όμως Θωμάς, εναγκαλιζόμενος στην ιερά εικόνα της Θεοτόκου, κατευθύνθηκε με 21 ακόμη μοναχούς και ιερομονάχους, καθώς και 4 λαϊκούς προσκυνητές, στον πύργο της Μονής, αναμένοντας τους ενωτικούς. Πράγματι, σε λίγο έφτασαν. Στην σύντομη συνομιλία που έγινε μεταξύ τους, οι ενωτικοί προσπάθησαν με κολακίες να κάμψουν την στεναρή αντίσταση του καθηγουμένου και των αδελφών, αλλά μάταια. Βλέποντας λοιπόν το ατελέσφορο των προσπαθειών τους, περιέβαλαν τον πύργο με φρίγανα και ξερόκλαδα και παρέδωσαν τους 26 ομολογητές στην πυρά. Ο ηγούμενος Θωμάς, μαζί με τους μοναχούς Βαρσανούφιο, Κύριλλο, Μιχαίο, Σίμωνα, Ιλαρίωνα, Ιάκωβο, Ιώβ, Κυπριανό, Σάβα, Ιακώβ, Μαρτινιανό, Κοσμά, Σέργιο, Μινά, Ιωσήφ, Ιωαννίκιο, Παύλο, Αντώνιο, Ευθύμιο, Δομητιανό και Παρθένιο, καθώς και τους 4 λαϊκούς, βρήκαν μαρτυρικό θάνατο. Όταν μετά από ώρες επέστρεψαν από το δάσος οι άλλοι αδελφοί, κατευθύνθηκαν στα αποκαΐδια να περισυλλέξουν τα λείψανα των ομολογητών μαρτύρων και έκπληκτοι αντίκρισαν την σεπτή εικόνα των χαιρετισμών, άφθοροι, παντελώς ανέγγιχτοι από την φοβερή πυρά. Με δάκρυα συγκίνησης την μετέφεραν στο καθολικό, έως ότου ανεγέρθη το 1764 το Ιερό Παρεκκλήσιο της Κοιμήσεως της Θεοτόκου Ακαθίστου, στο βόρειο περίβολο της Μονής, στο οποίο και την τοποθέτησαν. Την αποκαλούνε Παναγία του Χέροβο ή και Παναγία Προαγγελωμένη και αποτελεί σέμνομα της Ιεράς Μονής Ζωγράφου. Μάλιστα εις ανάμνηση του θαύματος αυτού καθιερώθηκε την ώρα του κοινωνικού να διαβάζονται οι χαιρετισμοί στην Υπεραγία Θεοτόκο, κάτι που ευλαβικά τηρείται έως σήμερα. Όσον αφορά τους ομολογητές μάρτυρες, η Ορθόδοξη Εκκλησία τους ανακήρυξε Αγίους και όρισε η μνήμη τους να εορτάζεται στις 22 Σεπτεμβρίου και επαναλαμβάνεται στις 10 Οκτωβρίου. Στο βόρειο τοίχο της λιτής του Καθολικού της Ιεράς Μονής, ο Αγιογράφος Μητροφάνης εικονογράφησε το σεπτό τους μαρτύριο και στην βόρεια πτέρυγα του τελευταίου ορόφου της Ιεράς Μονής αφιερώθηκε και παρεκκλήσιο στην μνήμη τους. Αργότερα, 1873, ένα επιβλητικό μαρμάρινο κενοτάφιο ανοιγέρθη στον περίβολο της Ιεράς Μονής, εις μνημόσυνο αιώνιων αυτών των γενναίων ομολογητών. Και έγινε η θυσία τους αυτή, και το θαύμα της Παναγία του Χέροβο, η αφορμή να διαβάζονται οι χαιρετισμοί την ώρα του κοινωνικού, μια ευλογημένη συνήθεια, την οποία έχουν υιοθετήσει αρκετοί ιεροί ναοί στις ημέρες μας, προς τιμήν της Υπεραγίας Θεοτόκου.